Θέλω καταρχήν να σας πω ότι από ό,τι προκύπτει έτσι σαν καταστάλαγμα πολλών διαδικασιών ως τώρα, όσον αφορά τη δική σας περίοδο και τον κύριο Λοβέρδο που σας τοποθέτησε εκεί, που σας υπέδειξε, το κρίσιμο διάστημα πρέπει να είναι από το φθινόπωρο του 2011 μέχρι το τότε που φύγατε, δηλαδή τις αρχές του Μαρτίου του 2012. Και το κρίσιμο γεγονός για το οποίο ασχολούμαστε είναι αυτή η απόφαση, το γεγονός δηλαδή ότι, όπως έχει δηλώσει άλλωστε ο κύριος Λοβέρδος, το πήρε πάνω του να υποδείξει, λέτε εσείς, να πιέσει, λέει ο Λοβέρδος, να πάρει. Ο Λοβέρδος δεν είπε να πιέσει. Όχι, ο Λοβέρδος, ο Μαρτίνης, με συγχωρείτε. Λοιπόν, εσείς λέτε να υποδείξει. Ο κύριος Μαρτίνης λέει να πιέσει, ανεξαρτήτως πού θα καταλήξει η Επιτροπή. Υπήρξε δήλωση και βεβαίωση του κυρίου Λοβέρδου, το πήρε πάνω του. Όχι βεβαίωση. Δήλωση. Υπάρχει, κύριε Μάρτυρα, στα πρακτικά της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων, δήλωση. Εγώ το είπα. Όχι. Ακριβώς αυτό είναι αυτό που περιέγραψα πριν. Αυτή η δήλωση, η οποία παρεμηνεύτηκε και γράφτηκε με πολύ λάθος τρόπο στα πρακτικά, εγώ τη διόρθωσα και είπα και έχω ακριβώς την πώς έχει διαρθώσει. Εσείς το διορθώσατε στην Επιτροπή Πρακτικών της Βουλής, στα πρακτικά της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων της Βουλής. Βέβαια. Επιτόπου το διορθώσατε. Τέλος πάντων, συγγνώμη, απλά δεν καταλάβατε τι ακριβώς είπα. Το διόρθωσα στα πρακτικά του ΕΡΙΚΟΣ ΔΙΝΑΝ. Γιατί το λέτε πως δεν το κατάλαβα. Τι? Γιατί λέτε πως δεν το κατάλαβα. Γιατί... Το κατάλαβα ότι είπατε στα πρακτικά του Διοικητικού Συμβουλίου και όχι της Βουλής. Αποκατέστησα στα πρακτικά. Κάντε μου τη χάρη, σας παρακαλώ να ακούσετε την ερώτηση. Κάντε μου τη χάρη. Κάντε μου τη χάρη, σας παρακαλώ πολύ να ακούσετε την ερώτηση. Στα πρακτικά της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων. Θα κάνω την ερώτηση. Εισαγωγή δηλαδή της ερωτήσεως. Το κρίσιμο λοιπόν χρονικό διάστημα, σας είπα ποιο είναι, και το κρίσιμο γεγονός για το οποίο ασχολούμαστε εδώ πέρα είναι, όπως και να τη χαρακτηρίσετε, στάση του κυρίου Λοβέρδου. Προτροπή. Εσείς τη λέτε προτροπή. Ο Μαρτίνης λέει πίεση, εμείς θα βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Εσείς λοιπόν είπατε προηγουμένως, και ο κύριος Λοβέρδος προφανέστατα θα το πει όταν έρθει, υποθέτω και είμαι βέβαιος, ότι οι προθέσεις ήταν οι καλύτερες. Αυτό ήταν. Ο δρόμος για την κόλαση, σας λέω λοιπόν εγώ, ότι είναι στρωμένος με καλές προθέσεις. Και ρωτώ λοιπόν τώρα συγκεκριμένα, ανάμεσα στο χρονικό διάστημα αυτό, καμιά φορά δεν σας απασχόλησε σε συνάντηση δική σας, της ομάδας σας με τον κύριο Λιαρόπουλο και του κυρίου Λοβέρδου, δεν σας απασχόλησε το ενδεχόμενο να σας τη σκάσει, ας το πω έτσι, ο Βγενόπουλος? Εμένα προσωπικά με απασχόλησε, το είπα και πριν. Σας εκτιμώ, σας εκτιμάει αυτό που λέτε. Άρα λοιπόν, με δεδομένο ότι υποθέτω ότι το έχετε συζητήσει ως υπεύθυνοι άνθρωποι που είσαστε. Το σκεφτόμουν και τα βράδια δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Πολύ σωστά το λέτε. Άρα λοιπόν, ή το παρακάμψατε αυτό το θέμα σαν ένα απευκταίο ενδεχόμενο που, εν πάση περιπτώσει, ξορκίζατε κάθε βράδυ να μην συμβεί, ή το αποδεχτήκατε? Δεν το παρέκαμψα. Το αποδεχτήκατε. Θεώρησα, και σας είπα και θα σας το ξαναπώ γιατί. Γιατί δεν υπήρχε άλλη λύση. Γιατί το αποδεχτήκατε. Ήταν τόσο λοιπόν άσχημη κατάσταση που δεν είχαμε άλλη επιλογή. Το αποδεχτήκατε, έτσι. Αυτό το λέτε σαφώς, ότι το αποδεχτήκατε. Ως εκ του αποτελέσματος, αυτή η λύση, ανεξάρτητα αν υπήρξε προτροπή ή πίεση, προκύπτει από τα δεδομένα ότι ήταν η αρχή του τέλους του ΔΙΝΑΝ. Όχι. Ως ιδιωτική. Όχι, όχι. Η αρχή του τέλους του ΔΙΝΑΝ ως κοινοφελές ίδρυμα. Όχι η αρχή του τέλους αυτό. Η αρχή του τέλους έχει ξεκινήσει χρόνια πριν. Εδώ προσπαθούσαμε να λύσουμε τα προβλήματα. Ωραία. Να το πούμε διαφορετικά. Να συμφωνήσουμε. Έδωσε ένα καλό χτύπημα στην πορεία καταβαράθρωσης του. Ούτε σε αυτό δεν συμφωνώ. Γιατί δεν συμφωνείτε. Να σας πω γιατί δεν συμφωνείτε. Ένα βήμα πριν τη χαριστική βολή ήταν. Εγώ θα σας προτείνω άλλη λύση. Άλλη διατύπωση. Γιατί με ενδιαφέρει να συμφωνήσουμε. Είχε λοιπόν μία πορεία από το κακό στο χειρότερο του ΔΙΝΑΝ. Αγωνιστήκατε, δεν λέω ότι δεν αγωνιστήκατε. Αλλά στην πορεία αυτή απάνω, κομβικό χρονικό σημείο, κομβικό γεγονός υπήρξε πραγματικά ως συμβιβασμός. Δεν συμφωνώ και πάλι. Αυτό. Αν θέλετε, αφήστε με να σας πω γιατί δεν συμφωνώ. Γιατί όταν έγινε αυτό, υπήρξαν κινήσεις, υπήρξε αποδέσμευση. Απλά μετά συνεχίστηκε μια διαδικασία από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ήταν του. Θέλετε να πείτε δηλαδή ότι στη συνέχεια αυτά είναι οι επόμενες κυβερνήσεις? Όχι, όχι. Δεν υπήρχαν επόμενες κυβερνήσεις. Μετά από εμάς έφυγαν οι κυβερνήσεις από το Διοικητικό Συμβούλιο του ΔΙΝΑΝ. Ναι. Σταμάτησε αυτό. Η εποπτεία όμως, προσέξτε, μισό λεπτό, γιατί εδώ υπάρχουν και συγχύσεις. Καταρχήν υπάρχει το άρθρο 21 του Συντάγματος που επιβάλλει στην εκάστοτε κυβέρνηση να έχει την ευθύνη της λειτουργίας της δημόσιας υγείας. Μέσα στην έννοια αυτή συμπεριλαμβάνεται και η ευρεία έννοια, βέβαια. Αυτό σας υποχρέωση, το είπα... μα μην με διακόπτετε. Υποχρέωση λοιπόν εποπτείας και ουσιαστικής και τυπικής. Υπάρχει όμως και το καταστατικό, υπάρχει ο ιδρυτικός νόμος. Τα είπατε πολύ καλά εσείς, σε ποιο επίπεδο και σε ποιο βαθμό ασκούνταν ή δεν ασκούνταν η εποπτεία. Αυτά τα είπατε πολύ καλά. Άρα λοιπόν, δεν μπορούμε να πούμε ότι με την πράξη αυτή της απόσυρσης των αντιπροσώπων, των εκπροσώπων, πάβει και υποχρέωση να παρακολουθήσει. Μπορεί να μην αφορά τον κύριο Λοβέρδο, αλλά γενικά όλες οι κυβερνήσεις, και η συγκεκριμένη κυβέρνηση, η σημερινή,
Σας το λέω λοιπόν για αυτό το πράγμα ότι έχει τη σημασία ότι... Δεν συμφωνώ με αυτό, αν θέλετε να σας πω, αν δεν θέλετε... Ωραία, κρατήστε το, αν θέλετε να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Άρα λοιπόν, έχουμε ένα γεγονός το οποίο αποδεδειγμένα λειτουργήσε ετεροβαρός, έτσι. Έχω διαβάσει κάπου, σε ένα από τα κείμενα που έχουν ανταλλαγή, ότι η τράπεζα Μαρφίν τότε δεσμεύτηκε να αντιμετωπίσει το Ίδρυμα ως όπως κάθε καλόπιστο οφειλέτη. Προφανώς αυτή δεν αρκούσε, ήταν ένα ευχολόγιο. Ρωτηθήκατε προηγουμένως. Και είναι το αυτονόητο και το πολύ απλό. Όταν κάνουμε ένα συμβιβασμό, ανεξάρτητα σε πιο δύσκολη θέση είμαστε, γιατί μπορεί ο καθένας να εκτιμήσει ποιος ήταν σε πιο δύσκολη θέση εκείνη την εποχή, εκ του αποτελέσματος πάντα, για ποιο λόγο δεν έγινε ένα πρακτικό συμβιβασμό, έστω να περιγράφει την κακή συμφωνία αυτή, διότι τουλάχιστον έτσι θα είχε δεσμευτεί εγγράφως η άλλη πλευρά της τράπεζας να εξετάσει ένα αίτημα ρύθμισης. Και να ολοκληρώσω, ξέρετε, γιατί το αίτημα ρύθμισης θα ήταν βάσιμο, διότι αν εξαιρέσει κανείς τα 1,4 που βγήκαν από τα θυλάκια της τράπεζας για να μην εκραγεί το καζάνι που λέγεται εργαζόμενοι, όλα τα υπόλοιπα χρήματα τα οποία μετά το καλό σέχιν του κυρίου Λοβέρδου δινόταν προς το Ίδρυμα, προς το νοσοκομείο δηλαδή, τα έπαιρνε δυνάμεις συμβάσεως η τράπεζα. Η τράπεζα όμως με αυτόν τον τρόπο εξοφλούνταν. Και έτσι το δάνειο από 115 είχε κατέβει στα 84. Άρα λοιπόν έχουμε ένα δάνειο στην ουσία εξυπηρετούμενο. Απλά το σημειώνω. Στην ουσία έχουμε ένα δάνειο εξυπηρετούμενο. Ακόμα δεν και να μην εξυπηρετείται ένα δάνειο, λοιπόν, νομιμοποιείται ο οφειλέτης να πάει να ζητήσει ρύθμιση, μακροπρόθεσμη. Και έχουμε τον κύριο Λιαρόπουλο και χθες μάλιστα μας έκανε μια ολόκληρη ανάλυση πώς θα μπορούσε να εξυπηρεθεί το δάνειο με εξαμηνιαίες δόσεις, με ανάκαμψη παρακαλώ των εσόδων μέσα στο 13, με αναστροφή της πορείας μέχρι το 16. Προφανώς τα ξέρετε αυτά. Πείτε μου όποτε θέλετε να απαντήσω. Αρχίζουμε από το τελευταίο. Αυτή λοιπόν η έκθεση Λιαρόπουλου, εσείς έχετε υπόψη σας να έχει φτάσει στο γραφείο του κυρίου Λοβέρδου? Όχι. Γιατί? Γιατί να φτάσει. Γιατί να φτάσει. Κάνει τι. Ποιος τον διόρισε? Ποιος τον υπέδειξε τον κύριο Λιαρόπουλο, εγώ? Ποιος τον υπέδειξε? Ναι, ποιος τον υπέδειξε. Τι είναι ο συνεργάτης ήταν ο κύριος Λιαρόπουλος? Ο κύριος Λιαρόπουλος είχε σχέση. Προσέξτε, γιατί έχει πει άλλα ο ίδιος. Τα ξέρω όλα αυτά, δεν λέω κάτι. Γενικά τίποτα από αυτά που λέω δεν είναι επιπόλαιο ή τυχαίο. Όλα τα λέω επί γνώσεως. Ο κύριος Λιαρόπουλος τοποθετήθηκε στο Ίδρυμα από το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος, τον πρότεινε ο κύριος Μαρτίνης. Ποιος τον υπέδειξε? Δεν ξέρω αν τον υπέδειξε. Ξέρω προκύπτει από έγγραφα. Ήταν της αποδοχής του Υπουργού. Ήταν της αποδοχής του Υπουργού. Άλλο αποδοχής. Ακούστε, χειρίζεστε το λόγο πάρα πολύ καλά και εσείς, όπως και εμείς όμως υποθέτω. Ναι, αλλά μη μου, άλλο υποδεικνύει ο κύριε Μάρτυρα και άλλο αν έχουμε κάποιον. Αφήστε με παρακαλώ να τελειώσω. Να ξεκαθαρίσουμε. Ήταν υπόδειξη. Να ολοκληρώσω μια σκέψη και πείτε μου ό,τι θέλετε. Δεν μπορώ να μιλήσω. Τα σωστά ρήματα να χρησιμοποιώ. Μα δεν θέλω να με διακόπτετε. Νομίζω έχω το δικαίωμα αυτό και το καταλαβαίνω. Έχετε το δικαίωμα, σαφώς. Και αυτό που επίσης μπορώ να βεβαιώσω είναι ότι μέχρι που συγκλήθηκε διοικητικό συμβούλιο από τον κύριο Μαρτίνη, ο οποίος έκανε την πρόταση για την απασχόληση του κύριου Λιαρόπουλου, δεν είχα μιλήσει καθόλου με τον κύριο Λοβέρδο να μου πει: έρχεται ο κύριος Λιαρόπουλος, ο οποίος είναι συμβουλός μου ή φίλος μου ή οτιδήποτε άλλο. Τι σημαίνει αυτό, ότι δεν τον υπέδειξε? Σας λέω την προσωπική μου άποψη. Δεν έχετε πληροφόρηση αν τον υπέδειξε ή όχι? Ξέρω ότι ήταν της αποδοχής του, όχι ότι τον υπέδειξε. Και πώς ξέρετε ότι είναι της αποδοχής του, ενώ ξέρετε πώς τον υπέδειξε? Γιατί άκουσα ότι υπάρχουν κάπου στα πρακτικά ότι υπήρχε αποδοχή του Λιαρόπουλου. Υπόδειξη σας λέω εγώ, όχι αποδοχή. Εγώ σας λέω. Έχει σημασία, ξέρετε. Γιατί ξέρω. Ένας που με υποδεικνύει εμένα, κύριε Μάρτυρα, για εμπειρογνώμονα, πραγματογνώμονα, ειδικό κτλ., του παραδίδω τη μελέτη μου. Του δίνω τη μελέτη. Δεν τον υπέδειξε ο Λοβέρδος, πώς να το πω άλλο. Αλλιώς. Τα κείμενα λένε διαφορετικά. Ο κύριος Λοβέρδος. Τα κείμενα. Τέλος πάντων. Δεν προκύπτει. Δεν θα μου αλλάξει τη γνώμη. Γιατί ανακοίνωση. Γνώμη. Ξέρω πολύ καλά τι έκανα. Ωραία, εντάξει. Δεν έχει νόημα τότε. Δηλαδή, ξέρω, ήμουν στο Διοικητικό Συμβούλιο, εγώ τον προσέλαβα. Εγώ εννοώ το συλλογικό όργανο, Διοικητικό Συμβούλιο Ρήκο Τουρκία. Και ο κύριος Λιαρόπουλος. Η συνεδρίαση της Επιτροπής 26 Οκτωβρίου του 2011 κοινωνικών υποθέσεων μου δίνει τώρα ο συνάδελφος εδώ πέρα. Έτσι. Ο κύριος Υπουργός προτείνει να αποσυρθεί η πολιτική αγωγή και να αναθέσει στο σύμβουλό του κύριο καθηγητή κύριο Λικούργο Λιαρόπουλο για ένα τρίμηνο καθήκοντα συμβούλου. Αυτά τα λέει τώρα η Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων. Αλλά για να λέμε και εμείς κάτι, είπα να πει ότι
Το ξέρουμε. Δεν θέλω να σας παραπλανήσουμε. Δεν αμφιβάλλω ότι είναι αυτό που λέτε είναι καλόπιστο. Και καλά κάνετε και το ρωτάτε εφόσον υπάρχει αυτή η δήλωση. Υπάρχει, αυτό όμως που εγώ οφείλω να σας πω είναι η δικιά μου αλήθεια. Αυτό δεν οφείλω να κάνω. Να πω πώς τα είδα τα πράγματα. Αυτό έγινε. Ωραία. Επιμένετε πως είναι προτροπή και όχι υπόθεση. Βέβαια. Έχω και τη σύμβασή του. Έχω το θέμα στο Διοικητικό Συμβούλιο που εγκρίθηκε. Δεν καταλαβαίνετε ή δεν θέλετε να καταλάβετε. Όχι. Καταλαβαίνω πολύ καλά. Καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Απλά επιμένω στην αλήθεια. Καταλαβαίνω και αυτοί που μας ακούνε, υποθέτω. Λοιπόν, ότι ο κύριος Λεόπουλος δεν παρέδωσε την μελέτη. Ο κύριος Λοβέρδος ενδιαφέρθηκε να πληροφορηθεί τη μελέτη. Δεν μου τη ζήτησε εμένα. Ποτέ δεν σας τη ζήτησε. Νομίζω ότι αυτό ξεπερνάει τα όρια μιας απλής παραλήψεως. Ωραία. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Μπορείτε αυτή τη στιγμή να μας πείτε, αν μπορείτε, ή αν μπορείτε να μας στείλετε τα χαρτιά, επειδή ενδιαφέρει πάρα πολύ να δούμε από την ώρα που έγινε η απονομία, το πούμε, του καλώς έχει, που είπατε εσείς, άδεια λειτουργίας, ότι δόθηκε ξανά, μέχρι τότε που φύγατε εσείς. Μπορείτε να μας πείτε ποια ποσά, αν ξέρετε, ποια ποσά εκταμιεύθηκαν από ταμεία, από τα διάφορα ταμεία, από το ΕΝΟΠΗ προς τον ΤΙΝΑΝ, αν εκταμιεύθηκαν. Μέχρι που έφυγα. Μάλιστα. Σίγουρα 1,3 και νομίζω και κάτι άλλο μετά που δεν το θυμάμαι. Ναι. Αυτά τα ποσά ήταν, ας πούμε, σε αρμονία με τις πραγματικές οφειλές των ταμείων ή ήταν ένα μέρος τους μόνο? Πάντα τα ταμεία καθυστερούσαν. Πάντα κάνανε τις αποδεσμεύσεις των χρημάτων. Καθυστερημένα. Την εκαθάριση. Μάλιστα. Την εκαθάριση των οφειλών αργότερα από την... Ωραία. Εσείς το ξέρουμε αυτό. Αλλά θέλω άλλο σας ρώτησα εγώ. Σε σχέση με την πραγματική οφειλή, τη συνολική οφειλή τα ταμεία, τι ποσοστό εκταμείευσαν το διάστημα που έχετε υπόψη σας? Όταν μπήκαμε στο Διοικητικό Συμβούλιο, υπήρχαν μεγάλες οφειλές. Μετά την παρέμβαση και την προσπάθεια, την ευμενή και την καλόπιστη του επιτελείου του Υπουργείου, άρχισαν να δίνονται με την λογική της αποδέσμευσης αρκετά χρήματα. Ναι, αλλά μπορείτε να μας πείτε συγκεκριμένα ποσά? Δεν το θυμάμαι ακριβώς. Θα μπορέσετε να μας στείλετε κάποιο? Αν όχι, πρέπει να το ζητήσετε από το Ίδρυμα. Δυστυχώς δεν μας δίνουν και αυτοί, ούτε εισρωές, ούτε εκροές. Δεν το έχω. Μακάρι να το είχα, να σας το έστελνε. Ωραία. Εγώ νομίζω ότι έχω εξάντλησε τα θέματα μου, κύριε Πρόεδρε. Θα ευχαριστήσεις τον κύριο Μάρτυρα ή να το κάνω εγώ? Εγώ πρέπει να σας ευχαριστήσω. Όχι, εμείς σας ευχαριστούμε, αλλά είναι δουλειά του Πρόεδρου και ο Χίου εμού ως προεδρεύοντος. Εγώ πρέπει να σας ευχαριστήσω για αυτή την ενδελεχή εξέταση και τη δυνατότητα που μου δώσατε να πω την αλήθεια όπως εγώ την αντιλαμβάνομαι τουλάχιστον. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε τώρα και επισήμως για τα πρακτικά. Εντάξει, όντως ήταν κοπιώδης η εργασία μας, αλλά απέδωσε νομίζω σε συμπεράσματα. Ευχαριστώ και εσάς, συνάδελφοι, για τον κόπο σας να παραστείτε. Την Τρίτη τώρα, 12 η ώρα. Το μεσημέρι εξετάζουμε τον κύριο Πανεθημητάκη. Την Τρίτη είπαμε, 12 η ώρα. Καλό απόγευμα. Πρόεδρε, ισχύει ότι την Πέμπτη δεν έχουμε εξεταστική? Ισχύει.